Είμαστε σε μια ισόγεια κατοικία στους Απελοκήπους, 34 τετραγωνικά. Σαν τετραγωνικά θεωρείται γκαρσονιέρα, αλλά έχει βγάλει υπνοδωμάτιο. Πρακτικά θεωρείται και διάρρη, ένα μικρό διάρρη. Είναι ένα μικρό διάρρη. Αυτός είναι ο χώρος σαλονιού. Περάσαμε μαζί με την κουζίνα. Θα προχωρήσουμε τώρα στο μπάνιο του. Αυτό είναι το μπάνιο του. Με φυσικό φωτισμό, φυσικά παράθυρο. Αυτό είναι ένα επιπλάκι μπάνιου. Μιλάμε για γρανιτοπλακάκια με ψηφίδα πραγματική. Εδώ θα μπει το πλυντήριο ρούχων. Περάσουμε στο υπνοδωμάτιο. Εδώ είναι το παράθυρο, το οποίο βλέπει στον ακάλυπτο, με ηλεκτρικό ρολό που ανοίγει από εδώ. Αυτή είναι η ντουλάπα με εξωτερική συρταριέρα και θέση για τηλεόραση. Το υπνοδωμάτιο είναι αρκετά μεγάλο, είναι γύρω στα 14 τετραγωνικά. Εδώ είναι το σαλόνι του. Αυτή είναι η κουζίνα του με νεροχύτη γρανίτη. Εδώ είναι το ντουλάπι για τα σκουπίδια. Συρταριέρα με κουταλοθήκη. Έχει και ένα παράθυρο στην κουζίνα. Εδώ είναι η βεράντα του, η οποία είναι περίπου 2 μέτρα επί 4 μέτρα. Είναι αρκετά καλή βεράντα. Και εδώ είναι η πιλωτή με τα δεντράκια. Είναι αρκετά καλά. Αυτή είναι η γειτονιά μας. Είναι μια ήσυχη γειτονιά.